Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Ξεκινά αύριο το απόγευμα στην Επιτροπή Οικονομικών Υποθέσεων της Βουλής η συζήτηση για τον προϋπολογισμό του 2012 με στόχο να έχει ψηφιστεί από την Ολομέλεια έως τις 7 Δεκεμβρίου. Σύμφωνα με τον κανονισμό της Βουλής, η Επιτροπή μπορεί να επεξεργαστεί τον προϋπολογισμό μέσα σε 5 συνεδριάσεις. Ο κανονισμός ειδικότερα αναφέρεται σε 4 συνεδριάσεις, αν και συνηθίζεται να γίνονται και 5. Το Σάββατο 3 Δεκεμβρίου θα εισαχθεί προς συζήτηση στην Ολομέλεια. Στο μεσοδιάστημα από την συζήτηση στην Επιτροπή μέχρι την εισαγωγή του προϋπολογισμού στην Ολομέλεια υπάρχει ένα εύλογο χρονικό διάστημα ώστε να εκτυπωθεί η έκθεση της Επιτροπής με τις συζητήσεις των γενικών και ειδικών εισηγητών των κομμάτων. Τέλος, την εσωστρέφεια βάζει ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, Αντώνης Σαμαράς, καθώς η αντιπαράθεση μεταξύ εκπροσώπων της λαϊκής δεξιάς και των μετριοπαθών είχε αρχίσει τις τελευταίες ημέρες να λαμβάνει διαστάσεις. Με μία δήλωση σε τόνο απολύτως αποφασιστικό, ο κύριος Σαμαράς ξεκαθαρίζει ότι όποιος συνεχίσει να ασχολείται με ανύπαρκτα προβλήματα μέσα στη Νέα Δημοκρατία θα βρεθεί αυτομάτως εκτός κόμματος. Συγκεκριμένα, η δήλωση του Προέδρου της Νέας Δημοκρατίας, Αντώνη Σαμαρά, αναφέρει: Επόμενος που θα ασχοληθεί με ανύπαρκτα προβλήματα μέσα στη Νέα Δημοκρατία που προσβάλλουν όχι μόνο τον κάθε νεοδημοκράτη, αλλά σε αυτές τις δύσκολες ώρες που περνάει ο ελληνικός λαός και τον κάθε Έλληνα, ας γνωρίζει ότι θα βρεθεί αυτόματα έξω από το κόμμα. Την πρόθεσή του να είναι υποψήφιος για την αρχηγία του ΠΑΣΟΚ, αν τεθούν διαδικασίες στο κόμμα, εξέφρασε ο Υπουργός Ανάπτυξης Μιχάλης Χρυσοχοΐδης στη συνέντευξή του στο ραδιοφωνικό σταθμό Real FM. Είμαι πολιτικός, στέλεχος της παράταξής μας, του κόμματός μας που έχω μακρά θητεία. Νομίζω ότι είμαι χρήσιμος και για την πολιτική υγεία για τον τόπο μέχρι σήμερα. Δικαιούμαι κάποια στιγμή να θέσω και εγώ με τη σειρά μου την υποψηφιότητά μου, αν τυχόν τεθούν διαδικασίες στο ΠΑΣΟΚ, αλλά υπό την προϋπόθεση ότι θα εφαρμόσουμε όλοι με σεβασμό αυτές τις διαδικασίες, υπό την προϋπόθεση ότι θα κατέβουμε κάτω στον ελληνικό λαό, στους πολίτες, σε όσους θέλουν να συμμετάσχουν σε αυτές τις διαδικασίες, είπε. Αυτό που προέχει είναι η επανασύνδεση του ΠΑΣΟΚ με την κοινωνία και όχι τα πρόσωπα, υπογράμμισε ο Υπουργός Πολιτισμού και Τουρισμού Παύλος Γερουλάνος σε συνέντευξή του στον Βήμα 99,5. Ο ίδιος στάχθηκε κατά του σχήματος διαρχίας. Παράλληλα, εξέφρασε την άποψή του ότι το ΠΑΣΟΚ μπορεί να διεκδικήσει την νίκη στις επόμενες εκλογές. Έκρουσε ωστόσο τον κόδωνα του κινδύνου για το ενδεχόμενο διάσπασης του κόμματος εάν δεν ληφθούν οι σωστές αποφάσεις. Όσο πιο επιφανειακά δούμε το ΠΑΣΟΚ και το μέλλον του, τόσο πιο λογικά είναι να έχουμε ένα τέτοιο φαινόμενο, επεσήμανε. Παρά την απόφαση του Υπουργείου Οικονομικών για προσωρινή αναστολή της διακοπής ηλεκτροδότησης σε νοικοκυριά που δεν έχουν πληρώσει το τέλος ακινήτων, σε εξέλιξη βρίσκονται κινητοποιήσεις της ΓΕΝΟΠ ΔΕΗ και πολιτών κατά του μέτρου. Συνεχίζεται και σήμερα η κατάληψη που πραγματοποιούν από χθες το βράδυ οι συνδικαλιστές της ΓΕΝΟΠ ΔΕΗ στο κέντρο έκδοσης εντολών διακοπής ρεύματος της ΔΕΗ στη Λεωφόρο Μεσογείων. Σύμφωνα με τον πρόεδρο της ΓΕΝΟΠ ΔΕΗ, κύριο Νίκο Φωτόπουλο, η κατάληψη γίνεται προκειμένου να μην φύγει μία εντολή διακοπής ρεύματος σε κανένα σπίτι φτωχού, ανέργου, μικροσυνταξιούχου. Διευκρινιστική εγκύκλιο για το θέμα της υπαγωγής δημοσίων υπαλλήλων αορίστου χρόνου σε καθεστώς εφεδρείας πρόκειται να εκδώσει σήμερα το Υπουργείο Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης. Σύμφωνα με πληροφορίες, ο κύριος Κουτρουμάνης αναμένεται να αποσαφηνίσει ότι ασφαλισμένοι στο ΙΚΑ και άλλα ταμεία μπορούν να τεθούν σε εφεδρεία μόνο εάν στο τέλος του 2011 έχουν 36 έτη προϋπηρεσίας και είναι άνω των 58 ετών. Ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας, Δημήτρης Χριστόφιας, μετέβη το πρωί στην πλατφόρμα Όμηρος, από όπου διεξάγονται από την αμερικανική εταιρεία Noble Energy ερευνητικές γεωτρήσεις για ανέβρεση υδρογοναθράκων στην Κυπριακή ΑΟΣ. Σημειώνεται ότι οι εργασίες στην πλατφόρμα συνεχίζονται κανονικά με τη γεώτρηση να βρίσκεται στα τελικά της στάδια. Στις επόμενες 2 με 3 εβδομάδες πρόκειται να ανακοινωθούν και τα τελικά αποτελέσματα της γεώτρησης. Εκτός συνόρων τώρα, θριαμβευτική νίκη κατήγαγε το Συντηρητικό Λαϊκό Κόμμα, το οποίο κατέκτησε 186 έδρες στη Βουλή. Έρχονται δύσκολοι καιροί, παραδέχθηκε ο 56χρονος Μαριάνο Ραχόι, ο οποίος αναλαμβάνει τη χώρα εν μέσω οικονομικής κρίσης. Η φωνή της Ισπανίας πρέπει να γίνει ξανά σεβαστή στις Βρυξέλλες και τη Φραγκφούρτη, είπε.
μετά την νίκη του σε υποστηρικτές του. Δεν είναι μυστικό ότι θα κυβερνήσουμε στην πιο ευαίσθητη συγκυρία για την Ισπανία εδώ και 30 χρόνια, αλλά θέλω να καταστήσω σαφές προς όλους τους Ισπανούς πως θα σεβαστούμε απολύτως τη δέσμευση που πήραμε απέναντί τους, τόνισε ο Ραχόι. Επιμένουν στις κινητοποιήσεις τους οι Αιγύπτιοι διαδηλωτές, οι οποίοι παραμένουν στην πλατεία Ταχρίρ στο Κάιρο για τρίτη ημέρα. Το Σαββατοκύριακο, συντονισμένη επίθεση των δυνάμεων ασφαλείας κατά διαδηλωτών οδήγησε στον θάνατο τουλάχιστον 20 ανθρώπων. Η αστυνομία έκανε χρήση δακρυγόνων εναντίον εκατοντάδων διαδηλωτών που απάντησαν ρίχνοντας πέτρες, σύμφωνα με τις εικόνες που μετέδωσε η κρατική τηλεόραση. Οι δυνάμεις ασφαλείας πραγματοποίησαν χθες επιχείρηση για την εκδίωξη των διαδηλωτών από την πλατεία σύμβολο της αντικαθεστωτικής εξέγερσης, ωστόσο οι διαδηλωτές επέστρεψαν στην πλατεία σε λιγότερο από μία ώρα. Το Υπουργείο Εξωτερικών της Τουρκίας ανακοίνωσε ότι λεωφορείο που μετέφερε Τούρκους πολίτες δέχθηκε επίθεση ενόπλων κοντά στην πόλη Χόμς της Συρίας. Δύο άτομα τραυματίστηκαν στην επίθεση, μεταδίδουν τα τουρκικά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Όπως μετέδωσε το τηλεοπτικό δίκτυο NTV, ένοπλοι άνοιξαν πυρ κατά λεωφορείων που μετέφεραν Τούρκους προσκυνητές κοντά στα σύνορα με την Τουρκία. Ο οδηγός του λεωφορείου τραυματίστηκε, όπως και ένας προσκυνητής. Ο οδηγός κατάφερε τελικά να φτάσει στα τουρκικά σύνορα. Σύμφωνα με επιβάτες στο λεωφορείο, Σύριοι στρατιώτες τους ζήτησαν να κατέβουν σε σημείο ελέγχου. Ένας από τους επιβάτες δηλώνει ότι οι στρατιώτες άρχισαν να πυροβολούν ανεξέλεγκτα στους διαδηλωτές που έτρεξαν για να σωθούν. Να περάσουμε στον καιρό. Αύριο στη Θεσσαλονίκη αναμένεται έθριος καιρός με πιθανή βροχή. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 8 έως 13 βαθμούς Κελσίου. Οι άνεμοι θα πνέουν νότιο-ανατολική έως 2 μποφόρ. Ήταν η σύντομη ενημέρωσή σας από την Εγνατία Τηλεόραση. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε.